είμαστε στην αρένα και σε λίγο θα χορέψω στην εκπομπή Νεανικά. Έχω εδώ τον τρελιάρη τον φίλο μου, Αγάπη μόνο. Αγάπη μόνο, αγάπη θέλω τώρα. Εγώ δεν σας έχω μόνο, αυτό είναι. Η καλύτερη χορεύει, αγάπη μόνο. Αγάπη να αγαπάτε μόνο, αγάπη χωρίς το κάνω μόνο. Τρελιάρη. Αυτό ήθελα. Και τώρα θα σας χορέψω. Πάντα πάω. Υπάρχεις μόνο για μένα, να ξαπλώνεις με άλλη, να τα σκέφτεσαι εμένα, είμαι ο ερωτάς σου, δεν υπάρχει για σένα, να ξαπλώνεις με άλλη.